Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Σας καλωσορίζουμε στη σημερινή επαιτειακή εκδήλωση του Συλλόγου Bootcamp. Είμαι η Ζήνα Παναγίδου. Καλησπέρα. Είμαι ο Σωτήρης Οράτης. Βρισκόμαστε όλοι μαζί για να γιορτάσουμε την επέτειο των 40 χρόνων του Συλλόγου. Η γνωριμία μας με τον Σύλλογο και την οικογένεια Σταυριανίδη ξεκινάει 20 χρόνια πριν, όταν ως νέοι γονείς εμπιστευτήκαμε τα παιδιά μας στο Σύλλογο. Αυτό που μας εντυπωσίασε ήταν ότι ο δάσκαλος, όσο και οι εκπαιδευτές, δεν ασχολούνταν μόνο με την εκμάθηση πολεμικών τεχνών, αλλά και με την διαπαιδαγώγηση σαν πρότυπα παιδαγωγών, μεταφέροντας τις αξίες που διέπουν το καράτε. Είναι τιμή μας και τα δύο μας παιδιά έχουν πάρει τη μάτι ζώνη από τον δάσκαλο Σταύρο Σταυριανίδη και με την καθοδήγηση των εκπαιδευτών τους πολλές διακρίσεις στον ελλαδικό χώρο. Πριν συνεχίσουμε, θα θέλαμε να καλωσορίσουμε ιδιαιτέρως τον εκπρόσωπο του Δήμου και πρόεδρο του Οργανισμού Αθλητισμού Παιδείας, κύριο Παυλίδη Θεόδωρο, τον αστυνομικό διευθυντή Πιερίας Ματσούκα Αθανάσιο, τον κύριο Νικοδήμο Κώστα Βουλευτή, τον ελληνικό ερυθρό σταυρό του τομέα Σαμαριτών, Διασωστών και Ναυαγοσωστών, που εθελοντικά σήμερα βρίσκεται μαζί μας. Θα παρακαλούσαμε για την έναρξη της σημερινής εκδήλωσης και για έναν μικρό χαιρετισμό τον κύριο Παυλίδη Θεόδωρο να παρευρεθεί κοντά μας. Δάσκαλε, ήμουν περίπου 10 συμπλήν κάποιων ετών όταν έμαθα και εγώ όπως και πολλά παιδιά της ηλικίας μου ότι άνοιξε μια σχολή στην Καράτα στην Κατερίνη. Εκείνη την εποχή βλέπαμε λίγη τηλεόραση, κάποιο κινηματογράφο, όλα μας πηγαίναμε και βλέπαμε αυτές τις μαγικές τέχνες που όλοι μας απερήφανοι όταν καμαρώναμε αυτούς που αγωνιζόταν, που μάθονταν. Ήταν η πρώτη σχολή και έγινε το 1975. Δεν λέω την ηλικία μου. Ήμουν 10 και κάτι. Συμπλήν. 40 χρόνια λοιπόν, ο Σταύρος Σταυριανίδης, αυτός ο μεγάλος δάσκαλος, δίδαξε όχι να μάθονται, αλλά να πειθαρχούν, να μαθαίνουν, να σέβονται, όπως και αυτός ο ίδιος, σε όλη την πορεία όλα αυτά τα χρόνια, έδειξε στις αναστροφές, στις συναλλαγές και με τους συνανθρώπους αυτό το είδος που βγαίνει μέσα από αυτή την αθλητική, μαχητική τέχνη. Εγώ δεν θα σας κουράσω γιατί βλέπω πολλούς να ζεσταίνονται. Θέλω να απολαύσουμε την επίδειξη, να μεταφέρω τις ευχές σας συγχαρητήρια του Δημάρχου Κατερίνης του Σάββατου Πρωτίδη, ο οποίος θα ήθελε πολύ να κάνει όλα, είναι εκτός Κατερίνης για πολύ σοβαρές δουλειές του Δήμου, όλες αυτές τις δύσκολες εποχές, όλου του Δημοτικού Συμβουλίου, να ευχηθώ καλή δύναμη στο δάσκαλο, με κεφαλαία, σε όλους τους εκπαιδευτές και σε όλα τα παιδιά και τους γονείς που εμπιστεύονται σε αυτό το δάσκαλο και στους εκπαιδευτές την πειθαρχία, τη μάθηση και την αθλητική εκγύμναση των παιδιών τους. Να είστε καλά, καλό καλοκαίρι και καλή δύναμη σε όλους. Στη συνέχεια θα παρακαλούσα τον κύριο
και βουλευτή μας, κύριο Κώστα Κοκοδήμο, να μας μιλήσει με λίγα λόγια για το Λέσχη Μπούντοκαν. Εγώ πάντως, Θόδωρε, καράτε έμαθα από τον Bruce Lee. Δάσκαλε, το πιο σημαντικό από όλα είναι αυτό που είπε και ο Θόδωρος Παυλίδης, ότι σου εμπιστευόμαστε τα παιδιά μας. Και σε σένα και στα δικά σου τα παιδιά, στα δικά σας τα χέρια δηλαδή. Έχουμε τα 40 χρόνια παρουσίας να γίνουν 100, να τα χιλιάσετε. Έχεις διδάξει σχεδόν σε όλη την ποιηρία την τέχνη αυτή. Και εύχομαι να γίνει κάποτε και Ολυμπιακό αγώνισμα, να χαρούν αυτά τα παιδιά του Ολυμπιακούς αγώνες, που είναι το ύψιστο, το μέγιστο αθλητικό γεγονός. Καλή επιτυχία σε όλους και εύχομαι η επίδειξη σήμερα να αποδείξει για άλλη μια φορά τη μεγάλη σου αξία. Ευχαριστώ πολύ. «40 χρόνια Μπούντοκαν». Την άνοιξη του 1975, ένας νεαρός άνδρας 20 χρονών επέστρεψε από το εξωτερικό στη γενέτειρά του στην Κατερίνη. Γεμάτος όνειρα και πάθος για την τέχνη, άθλημα που αγάπησε πολύ, οργάνωσε σε ένα μικρό υπόγειο χώρο στην οδό Παναγή Τσαλδάρη 5 στην Κατερίνη τον πρώτο σύλλογο καράτε σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα. Ο σύλλογος αυτός ονομάστηκε Λέσχη Παραδοσιακών Ιαπωνικών Πολεμικών Τεχνών Κατερίνης με τον διακριτικό τίτλο Μπούντοκαν. Ο νεαρός εκπαιδευτής ήξερε ότι η εικόνα του κινηματογράφου της εποχής εκείνης είχε δημιουργήσει το απόλυτο πρότυπο του μαχητή, που εξεδετερώνει τους αντιπάλους του σε κλάσμα δευτερολέπτου με τρόπο μάλιστα εντυπωσιακό. Οι δάσκαλοι όμως που του δίδαξαν την τέχνη στην Ευρώπη και στην Άπο Ανατολή τον είχαν εκπαιδεύσει παράλληλα με την τεχνική να είναι σεμνός, διακριτικός και πραγματιστής. Σιγά σιγά ο αριθμός των μαθητών μεγάλωνε και το μικρό υπόγειο άρχισε να γίνεται αποπληκτικό. Ο νεαρός εκπαιδευτής έδινε το μέγιστο της ενέργειάς του, παρασύροντας μαζί του τους μαθητές στο απόγειο των επιδόσεών τους. Με τα χρόνια δημιουργήθηκε ένας δυνατός πυρήνας καρατέκα από ανθρώπους όλων των ηλικιών και κοινωνικών στρωμάτων. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι προσέγγισαν τη λέσχη καράτε Μπούντοκαν, ο καθένας για τους δικούς του λόγους. Άλλοι επικεντρώθηκαν στις τεχνικές αυτοάμυνας, άλλοι στην καταπληκτική σωματική άσκηση που προσφέρει το καράτε, άλλοι στο να πετύχουν εσωτερική ισορροπία και αυτοσυγκέντρωση, άλλοι πέτυχαν υψηλές επιδόσεις στο αγωνιστικό καράτε και πολλοί το έκαναν απλά για την ευεξία. Παιδιά, έφηβοι, άνδρες και γυναίκες, φοιτητές εργαζόμενοι, επιχειρηματίες, μαθήτευσαν στα 47 χρόνια κοντά στο δάσκαλο Σταύρο Σταυριανίδη, ο οποίος από νεαρός 20χρονος άνδρας του 1975 ήταν αυτός που έφερε το καράτε στην Κατερίνη. Ο αριθμός τους ξεπερνά στις 10.000 σύμφωνα με αρχεία της Λέσχης. Πολλοί από αυτούς σήμερα είναι οι εγκεκριμένοι επιστήμονες, εκπαιδευτικοί, επιχειρηματίες, τεχνίτες, οικογενειάρχες και πάντα έχουν να πούν ένα καλό λόγο για τη μοναδική εμπειρία τους κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσής τους. Συνεχίζουν να φέρουν τα παιδιά τους και σε αρκετές περιπτώσεις τα εγγόνια τους στη λέσχη καράτε Μπούντοκαν, εκτιμώντας βαθιά το παιδαγωγικό έργο που γίνεται σε αυτήν. Πρέπει βεβαίως να αναφέρουμε ότι η λέσχη Μπούντοκαν δημιούργησε και τα παραρτήματά της στο νομό Πιερίας και συγκεκριμένα πριν από 6 χρόνια στη Λεπτοκαριά, όπου διδάσκει ο Βασίλης Σταυριανίδης, και στα Σαλώνα, εδώ και 3 χρόνια, όπου διδάσκει η Όλγα Σταυριανίδη. Σας καλωσορίζουμε και εσάς, Λεπτοκαριά και Αλόνια, μαζί με τα μέλη της Κατερίνης. Συνεχίζουμε με επίδειξη αντιπροσωπευτικών τεχνικών του καράτε από το σύνολο των αθλητών. Oh!
Hey!